Γεια σας, Cyprus Discovery μαζί. Επεισόδιο 5. 5. Ναι, είναι το 5 το ρωμαϊκό. Ναι, είναι ο Μαρίος, ο γνωστός. Είναι η ζωή. Η εξερεύνηση στην Πάφο συνεχίζεται. Ξεκινάμε σήμερα από την κατακόβη της Αγίας Σολομονής. Έτοιμοι? Πάμε να τη δούμε. Βλέπουμε σήμερα είναι η στήλη του Αποστόλου Παύλου και η εκκλησία της Χρυσοπολίτισσας. Πάμε μέσα να τα δούμε. Πάμε. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε τον Μαρμάρινο Κίωνα, όπου οι κάτοικοι της Πάφου έδεσαν τον Απόστολο Παύλο και τον μαστίγωσαν 39 φορές ή 40 παραμύθια, όπως είναι γνωστό. Αυτά που βλέπετε εδώ είναι τα ερείπια της Βασιλικής της Χρυσοπολίτισσας, της παλιάς της εκκλησίας, η οποία δεν υπάρχει σήμερα. Στο βάθος είναι η Γοτθική Εκκλησία της Αγίας Κυριακής. Συνεχίσουμε την περιήγηση μας στην Πάφο. Η τρίτη μας επίσκεψη είναι η τάφη των βασιλέων στην Κάτω Πάφο. We'll be right back.
Αποχαιρετούμε σε αυτό το σημείο του στάφου στο Βασιλείο. Ήταν ένας κουραστικός περίπατος σε όλο τον πάρκο, ένα μεγάλο πάρκο. Θα σας χρειαστεί περίπου 1 με 2 ώρες να το περπατήσετε. Είναι πολλοί τάφοι σκορπισμένοι γύρω-γύρω στους μικρούς λόφους. Μας ενθουσίασε ο τάφος 3, έχει αυλή στο εσωτερικό με κολόνες και κύονες. Γενικά όμως αξίζει να επισκεφτείτε τους τάφους στο Βασιλείο. Στη συνέχεια πάμε για ξεκούραση στο λιμανάκι της Κάτω Πάφου. Τέλος, πάμε στο λιμανάκι. Αυτά είχαμε για σας σήμερα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, ακολουθήστε μας στο Instagram, κάντε like στη σελίδα μας στο Facebook, κάντε subscribe στο κανάλι μας, μπείτε στο YouTube, κάντε like στα βίντεο μας. Να είστε καλά. Γεια σας.